Ας αφήσουμε το φως να προσαρμοστεί γρήγορα. Μετρητά, εκατοντάδες, χιλιάδες, όπως 12.000 μετρητά που έχω σε 2 μέρες. Βγάλαμε πολλά λεφτά. Ας προσαρμοστεί το φως ξανά. Ήρθα στο Νιου Χάμσιρ για να κλείσω την αντιπροσωπεία μου. Πούλησα 4 αυτοκίνητα αυτή την εβδομάδα και έβγαλα χιλιάδες μετρητά. Κάπου 12.000. Έχω εδώ μια επιταγή για 5.000. Σήμερα θα μπουν μετρητά στην αντιπροσωπεία αυτοκινήτων μου που ήρθα να κλείσω. Ήρθα να το κλείσω. Αλλά είχαμε μια τρελή εβδομάδα. Λες και με κλωτσάνε και ρωτούν τι κάνω. Ονομάζομαι Flying Wheels. Θα προσαρμόσω το φως και θα εξηγήσω τι συμβαίνει. Θα δείτε έναν κάδο, ένα κοντέινερ εδώ. Καθόλου αυτοκίνητα εκεί και λίγα που έχουν μείνει εδώ. Τι συμβαίνει στο σημερινό βίντεο? Ήρθα εδώ για να τα επιβραδύνω όλα. Θέλω η ζωή μου να είμαι λίγο πιο αργή, λίγο πιο χαλαρή, λίγο πιο ήρεμη. Στο βίντεο αυτής της εβδομάδας έκανα τα πράγματα όπως παλιά και το πετύχαμε τέλεια. Αυτό λέει πολλά. Θα το εξηγήσω σε λίγο. Εδώ ήταν παλιά η αντιπροσωπεία αυτοκινήτων μου. Τι γίνεται με αυτή στο πάτωμα? Θα το εξηγήσουμε. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι έκανα σωστά, τι κάναμε λάθος, τι συμβαίνει και τι θα γίνει στο μέλλον. Λοιπόν, το είπα ήδη, αλλά το όνομά μου είναι Flying Wheels. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πριν ένα χρόνο, αποφάσισα να μετακομίσω στη Φλόριντα. Αυτή ήταν η επιχείρησή μου. Για 15 χρόνια το παιδί μου. Έχτισε τα πάντα. Πλήρωσε το σπίτι, τις διακοπές, το εξοχικό και τη σύνταξή μου. Ήταν τόσο προσοδοφόρο για μένα. Βγάλαμε πολλά χρήματα για καιρό. Με βοήθησε να χτίσω το κανάλι μου στο YouTube και το απόλαυσα. Μέχρι που σταμάτησα. Και είμαι εδώ για να βγάλω σταδιακά το Flying Wheels North. Γιατί? Τι συμβαίνει? Λυπάμαι που το λέω, ήταν 3 θλιβερές μέρες. Ήθελα να λειτουργήσει από μακριά, αλλά δεν έγινε. Δούλεψε πολύ καλά όταν ήμουν εδώ. Αλλά εγώ είμαι το Flying Wheels και χωρίς εμένα δεν λειτουργεί. Χρειάστηκε ένας χρόνος για να το μάθω αυτό και ήλπιζα να το παραδώσουμε στη Λόρεν. Θα εξηγήσω σήμερα γιατί δεν λειτουργήσε. Αλλά αν δείτε εδώ, έχουμε έναν κάδο γεμάτο με πράγματα που πετάμε. Ωχ φίλε, 15 χρόνια της ζωής μου είναι εδώ. Έχουμε ανταλλακτικά για το Nissan 240 SX Drift και το Mustang Mach-1 Cobra Jet μου με τετρατάχυτο χειροκίνητο. Όλα τα εργαλεία, χημικά και ανταλλακτικά, είναι για το αγωνιστικό Nissan 240 μου. Όλα ξανά. Αμορτισέρ, συμπιεστής, γρίλος μετάδοσης, πλυστικά μηχανήματα, όλες οι μπάλες ρημούλκησης που έχω συλλέξει, ο συγκολλητής, καταλύτες, φλόγιστρα οξυγόνου ακετυλενίου. Ειλικρινά νομίζω ότι είναι καλό για όλους να ξεκινούν από την αρχή, να μετακομίζουν κάθε λίγα χρόνια έτσι κι αλλιώς. Η ποσότητα των πραγμάτων που μαζεύεις είναι γελία. Αυτά εδώ όμως είχαν πραγματικό νόημα. Έχω ζάντες Escalade, Denali και πολλές Chevy. Αγόραζα φορτηγά με φτηνές ζάντες και τις άλλαζα με καλύτερες, αλλάζοντας έτσι την εμφάνιση των Chevy φορτηγών. Αγόρασα κοντέινερ για να βάλω τα εργαλεία και τον εξοπλισμό του συνεργείου μου. Ξεκινώντας από την αρχή, μου αρέσει η συγκίνηση των νέων ξεκινημάτων. Δεν μου άρεσε πια να πετάω τροχούς. Συγγνώμη που το λέω έτσι. Ξέρω πως δεν είναι σωστή έκφραση. Κατέληξα να κάνω το babysitter. Δεν θέλω ούτε μπορώ να διαχειρίζομαι ανθρώπους. Συνέχεια σβήνω φωτιές και πραγματικά κάποιες φορές κάνω το babysitter. Έχω υπέροχο προσωπικό και είμαι πολύ τυχερός που τους έχω εδώ. Όταν λέω babysitter δεν το λέω για προσβολή. Απλώς τρέχω παντού. Είμαι ο βασικός λύτης προβλημάτων. Εγώ είμαι αυτός που αγοράζει τα αυτοκίνητα. Εγώ είμαι αυτός που λέει τι χρειάζεται το κάθε αυτοκίνητο. Εγώ είμαι ο επόπτης που κοιτάει το αυτοκίνητο και λέει πρέπει ακόμα να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Μετά, εγώ είμαι αυτός που κάνει το test drive στο αυτοκίνητο για να βεβαιωθώ ότι όλα έγιναν αφού πω ότι τελείωσε. Εγώ φτιάχνω τη λίστα με τις δουλειές για τον καθένα. Κάθε Τρίτη, όταν μαζευόμαστε, φτιάχνουμε λίστα με δουλειές και ελέγχουμε το αυτοκίνητο. Γιατί να έρθω εδώ το πρωί να δω το Ford Fiesta και να ξέρω ότι ο προφυλακτήρας θέλει γυάλισμα ή διόρθωση? Βλέπω ότι κάποιος έβαψε με λάθος μαύρο σπρέι εδώ, με αποτέλεσμα να ξεθοριάσει ματ μαύρο πάνω σε μεταλλικό μαύρο χρώμα. Αυτό είναι κάτι αντιαισθητικό που βλέπω εγώ και θα το δουν και οι αγοραστές. Έχουμε το αυτοκίνητο πάνω από 30 μέρες και αυτά δεν φτιάχτηκαν. Αν ήμουν εδώ, θα έλεγα παιδιά, αυτό πρέπει να φτιαχτεί. Πρόσφατα μπήκα σε μια Chevy Impala και η μπαταρία ήταν νεκρή. Όταν ένας πελάτης βλέπει αυτή την Impala και δεν παίρνει μπρος, σκέφτεται ότι δεν θα αγοράσει αυτοκίνητο που δεν ξεκινάει.
Αγόρασα αυτό το φτηνό Wrangler πριν 30 μέρες για το συνεργείο και μετά γύρισα πίσω στη Φλόριντα. Είχε αναμένο το λαμπάκι του κινητήρα. Μου είπαν ότι το είχαν φτιάξει. Όταν ήρθα, το οδήγησα αυτή την εβδομάδα για να βεβαιωθώ ότι λειτουργεί σωστά και είναι κατάλληλο για αγορά. Το οδήγησα σπίτι και το λαμπάκι του κινητήρα ξανάναψε. Άρα δεν το οδήγησαν αρκετά μετά το σβήσιμο για να βεβαιωθούν ότι θα παραμείνει σβηστό. Αυτό το Mercury Mountaineer είναι πολύ φτηνό. Το πρώτο που βλέπω είναι ότι το μπροστινό λάστιχο είναι φθαρμένο και επικίνδυνο. Το πρόβλημα είναι ότι συχνά δεν έχουμε τα χρήματα για να αγοράσουμε φορτηγάκι αξίας 2.500. Είμαι σίγουρος ότι αν ψάξουμε στα αποθέματά μας, θα βρω 2 έως 4 λάστιχα με καλό πέλμα που μπορούμε να βάλουμε σε αυτό το Mountaineer. Λάστιχα, λάστιχα, λάστιχα. Και αν δεν είμαι εδώ πάντα, λύσε το πρόβλημα ή σβήσε τη φωτιά. Γίνε αυτός με τον πυροσβεστήρα. Απλώς αγνοείται. Πιστεύω ότι το Chevy Sonic είναι για πάρτι, όχι προς πώληση, λόγω βλάβης στο κυβότιο ταχυτήτων. Ρίστραγε, το αγοράσαμε. Το κυβότιο ταχυτήτων είναι χαλασμένο, κάτι συνηθισμένο σε αυτά τα αυτοκίνητα. Τώρα χρειάζεται κυβότιο. Το αγοράσαμε πριν 3-4 μήνες και ακόμα είναι παρκαρισμένο εδώ, χωρίς λύση. Γιατί ό,τι δεν βλέπεις, το ξεχνάς. Δεν είναι πρόβλημα κανενός άλλου παρά μόνο δικό μου. Γιατί υπάρχουν άλλα πράγματα να κάνω που είναι πολύ πιο εύκολα από το να βρω λύση για αυτό το Chevy Sonic. Άρα αυτό το αυτοκίνητο μου κόστισε 3.500, ίσως 4.000 και πόσο καιρό κάθεται εκεί χωρίς καμία λύση. Οπότε τα χρήματά μου θα είναι δεσμευμένα μέχρι να επιστρέψω σπίτι και να βρω λύση για το αυτοκίνητο. Αντί να είναι κάποιος προνοητικός και να προσφέρει λύσεις, έκανα μερικά τηλεφωνήματα. Ένα μεταχειρισμένο κυβότιο ταχυτήτων κοστίζει Χ. Ένα ανακατασκευασμένο κοστίζει επίσης Χ. Μπορούμε να το κάνουμε εσωτερικά ή απαιτεί προγραμματισμό. Θα καλέσω το συνεργείο κυβωτίων ταχυτήτων να το αναλάβει και να μας πούν το κόστος. Θέλεις να το κάνουμε ή να το πουλήσω στη δημοπρασία και να δεχτούμε τη ζημιά? Τι προτιμάς? Αυτό είναι κάτι που θα έπρεπε να κάνει κάποιος εδώ. Έτσι δεν θα χρειάζεται να το κάνω εγώ από 2.400 χιλιόμετρα μακριά, γιατί απλά δεν το θέλω. Δεν ήξερα ότι χρειαζόταν σασμάν πριν επιστρέψω εδώ. Έχουμε αυτό το αυτοκίνητο 3 μήνες. Οπότε τώρα ξέρω ότι πρέπει να βρω μια λύση για αυτό το αυτοκίνητο. Τώρα. Δεν ψάχνω για δικαιολογίες. Δεν είμαι εδώ. Είμαι απόν ιδιοκτήτης. Ήλπιζα να λειτουργεί η επιχείρηση χωρίς εμένα. Αλλά δεν γίνεται. Και ας το παραδεχτούμε. Όταν έχεις ένα μωρό, κανείς δεν θα νοιαστεί για το μωρό σου όπως εσύ νοιάζεσαι για το μωρό σου. Αν όλοι συνεχίζουν να πληρώνονται κάθε Παρασκευή, πού είναι το κίνητρο? Δηλαδή, ποιος νοιάζεται αφού όλοι συνεχίζουν να πληρώνονται? Αφήνεις τα δύσκολα, ασχολείσαι με τα εύκολα και όλα γίνονται πιο χαλαρά. Και δεν φταίει ο μηχανικός ή ο υπεύθυνος καθαρισμού ή ο διευθυντής γραφείου. Είναι γενές. Είναι φυσικό. Έτσι είναι τα πράγματα. Δεν είμαι εδώ για να σβήνω κάθε φωτιά. Και περιμένω από όλους να κάνουν τη δουλειά μου όπως εγώ και να νοιάζονται όπως εγώ νοιάζομαι. Αυτή είναι πλέον μια γελία προσδοκία. Σήμερα ήρθα, κάθισα στο γραφείο και κοίταξα. Εδώ υπάρχουν 2 τίτλοι. Οι τίτλοι πρέπει να παραδίδονται μέσα σε 10 ημέρες από την πώληση οχήματος. Τώρα είναι τέλος Αυγούστου, αλλά όταν το βλέπετε μάλλον είναι Σεπτέμβριος. Εδώ είναι ένας τίτλος για τον Ιούλιο. Η 24η δεν έχει σταλεί στο κράτος. Γι' αυτό ο τίτλος είναι εδώ πάνω από μήνα. Το Κέντρο Τεχνικού Ελέγχου Οχημάτων θα καθυστερήσει 3 εβδομάδες και ίσως μου επιβληθεί πρόστιμο. Σίγουρα θα με βρουν και θα έχω σημάδι στο αρχείο του εμπόρου του Κέντρου Τεχνικού Ελέγχου Οχημάτων. Αν ήμουν εδώ, αυτό θα είχε σταλεί πριν 3 εβδομάδες. Γιατί θα ερχόμουν. Κάθε πρωί κοιτάζω γύρω μου. Κάνω αυτό που κάνω τώρα και λέω: εντάξει, αυτό το Sonic πρέπει να τελειώσει. Χθες είδα την κάμερα οπισθοπορίας να κρέμεται σε εκείνο το Ford Fiesta. Πόσο καιρό είναι έτσι? Ζήτησα να το φροντίσουν και τακτοποιήθηκε αμέσως. Η κάμερα οπισθοπορίας φτιάχτηκε. Δεν είναι πια κρεμασμένη. Οι τίτλοι φεύγουν σήμερα. Πουλήσαμε 4 αυτοκίνητα επειδή είμαι εδώ. Θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν θεωρώ τον εαυτό μου καλύτερο από άλλους. Απλώς κάνω καλά τη δουλειά μου. Γι' αυτό το Flying Wheels έχει τόση επιτυχία. 15 χρόνια και θα επιστρέψει στη Φλόριντα. Αλλά χωρίς εμένα, του λείπει ένα πόδι και ένα χέρι. Αν είμαστε 4, όπως κάθε άκρο, χρειάζομαι 2 χέρια και 2 πόδια. Λείπει ένα πόδι. Δεν μπορούμε να είμαστε τόσο γρήγοροι ή αποδοτικοί. Δεν θα δουλέψει. Όπως βλέπετε, μόνο τα χρώματα έχουν συσσωρευτεί, ενώ τα εργαλεία, ο εξοπλισμός και τα καθαριστικά θα μπουν στην αποθήκη. Σου λέω πάντα την αλήθεια. Καλή ή κακή. Είμαι υπερβολικά ειλικρινής. Ίσως και ελάττωμα. Υπάρχουν πολύ κακοπροαίρετοι άνθρωποι που χαίρονται με την αποτυχία των άλλων. Κάτι αηδιαστικό. Και υπάρχουν τόσοι πολλοί από εσάς που με στηρίζετε και το εκτιμώ πραγματικά. Αλλά υπάρχουν και τόσοι πολλοί άνθρωποι που είναι απλώς κακοί. Και αυτό με κάνει κάπως να συγκρατούμε από το να λέω όλα όσα θέλω να πω. Αλλά τελικά τα λέω έτσι κι αλλιώς. Σας δείχνω ότι πήρα οικόπεδο χωρίς σπίτι και κλείνω τα Flying Wheels. Ενώ θα μπορούσα απλώς να πω
ότι όλα είναι τέλεια. Βγάζω $1.000.000 το χρόνο και είμαι ο καλύτερος σε αυτό που κάνω και δεν υπάρχει κανείς καλύτερος από μένα. Είμαι μάστορας και επαγγελματίας και τα ξέρω όλα. Κανείς δεν είναι τέλειος. Θα σας δείχνω πάντα το καλό και το κακό. Ήθελα να διευθύνω μία επιχείρηση εξ αποστάσεως για έναν χρόνο. Το άφησα. Το εγκατέλειψα. Έκανα τηλεφωνήματα. Δεν γύρισα για 3 μήνες το χειμώνα, γιατί μισώ το κρύο και το άφησα να χαθεί. Δυστυχώς, πιθανότατα μου κόστισε 150.000 φέτος σε χαμένα έσοδα. Όχι μόνο χαμένα έσοδα, όπως το να πουλάω περιουσιακά στοιχεία για να πληρώσω τα ασφάλιστρα, που φέτος ήταν τρελά. Τα ασφάλιστρά μας ήταν εξωφρενικά. Νιώθω αγανάκτηση. Όχι για τον ασφαλιστή μου, αλλά για τον κλάδο, που με αφήνει χωρίς δουλειά επειδή λείπω. Πρέπει να βγάζουμε τόσα πολλά χρήματα μόνο και μόνο για να πληρώνουμε την ασφάλεια και μετά μισθοδοσία, φόρους, ανεργία. Όλα αυτά είναι τόσο ακριβά. Κάποιους μήνες δεν πουλούνται αρκετά αυτοκίνητα, με αποτέλεσμα να μην καλύπτονται τα έξοδα. Οπότε τι γίνεται? Η Lauren θα πουλήσει ένα περιουσιακό στοιχείο, θα πουλήσει ένα όχημα για να πληρώσει τους λογαριασμούς. Άρα το αυτοκίνητο που έχω, αν πουληθεί για 6.000, αυτά τα χρήματα θα πάνε στους λογαριασμούς. Σε αντίθεση με όταν ήμουν εδώ, θα ήταν, ας πούμε, αν βγάζαμε 2.000 κέρδος, αυτά τα 2.000 πήγαιναν για τα έξοδα λειτουργίας και τα 4.000 επέστρεφαν στο κεφάλαιο, δηλαδή στο κεφάλαιο κίνησης, δηλαδή τα χρήματα που χρησιμοποιούμε για να αγοράζουμε τα οχήματά μας. 2 πάνε εδώ, 4 εκεί και το ταμείο πληρώνει τους λογαριασμούς μας. Ποτέ δεν είχα ακυρώσει επιταγή ή αρνητικό υπόλοιπο στον επαγγελματικό μου λογαριασμό. Από τότε που έφυγα, δεν πηγαίνουν χρήματα εκεί. Όλα τα χρήματα μπαίνουν σε αυτόν τον λογαριασμό για πληρωμές. Και παρόλα αυτά, έχουμε ακόμα χαμηλό υπόλοιπο αρκετά συχνά. Οπότε, τον τελευταίο χρόνο, πουλήσαμε περιουσιακά στοιχεία για να πληρώσουμε μισθοδοσία, να πληρώσουμε φόρο ανεργίας, να πληρώσουμε για εργασία, να πληρώσουμε αποζημίωση εργαζομένων, να πληρώσουμε ασφάλιση, απλώς για να πληρώσουμε πράγματα. Αν το είχα κλείσει πριν από έναν χρόνο, θα ήμουν πλουσιότερος κατά 150.000 κάτι, που με σκοτώνει. Αλλά ήθελα η επιχείρηση να συνεχίσει. Ήθελα να πετύχει. Ήθελα ο Dave να έχει δουλειά. Ο Ντέβι να έχει δουλειά. Ήθελα απλώς να δω τη Lauren να προοδεύει. Ήθελα να αναλάβει την επιχείρηση και να τη μετατρέψει σε δημιούργημά της. Δεν είμαι άνθρωπος των αυτοκινήτων, δεν είμαι εγώ. Εγώ θα διεύθυνα επιτυχώς την επιχείρηση, ενώ εκείνη δεν ξέρει ούτε να αγοράζει ούτε από αυτοκίνητα. Ελπίζα να μπορεί να αγοράζει 12 ή 15 αυτοκίνητα το μήνα. Και με δικό μου φταίξιμο δεν έχει την εμπειρία. Δεν είναι μηχανικός. Δεν είναι ειδικός στη λεπτομέρεια. Δεν μπορεί να τα κοιτάξει και να ξέρει τι χρειάζονται. Πριν αγοράσω, χρειάζομαι μόνο 30 δευτερόλεπτα για να αποφασίσω αν θέλω ένα αυτοκίνητο και πόσο αξίζει. Αυτή χρειάζεται χρόνια. Ασχολούμαι με αυτό από τα 12 μου. Γι' αυτό και ξέρω αυτά τα πράγματα χωρίς αμφιβολία. Νομίζω ότι απλώς είχα αυτή την ελπίδα και το όνειρο ότι θα μπορούσε να αναλάβει και να τα καταφέρει, αλλά με χρειάζεται. Δούλεψε καλά μεταξύ μας. Γιατί εκείνη έκανε ό,τι δεν προλάβαινα. Κι εγώ ό,τι ήμουν καλός. Και ήμουν εδώ όλη την εβδομάδα. Και συνέβη ξανά. Πουλήσαμε 4 αυτοκίνητα και κερδίσαμε πολλά λεφτά. Μαζί με τον Dave και τον Deb. Όμορφη μέρα στη γειτονιά. Αυτό είναι το δεύτερο μέρος από το βίντεο με τη Ferrari. Ευχαριστώ για τη χαλαρότητα. Ανακατασκεύασα ολόκληρο αυτό το γραφείο όταν ξεκίνησα εδώ πριν από 15 χρόνια. Αυτό ήταν ένας τοίχος. Μπορείς να δεις που ήταν ο τοίχος. Ένα μικρό γραφείο όπου κάθονταν οι άνθρωποι. Και έτσι πουλούσα αυτοκίνητα. Το επεκτείναμε, βάλαμε σειρώμενες πόρτες και πίσω αποθήκη για ανταλλακτικά, αλλά συσσωρεύτηκαν πράγματα. Η ποσότητα από φτερά που πέταξα στον κάδο χτες ήταν γελία. Διαθέτω premium και βινιλικές μαλακές οροφές για Jeep Wrangler Unlimited και δίπορτα. Καλύματα τόνο και όλα τα σετ εξαρτημάτων. Έχω εξάτμιση Corvette. Εξάτμιση diesel για GMC Denali 2500 και RAM 2500-2019. Μόνο αυτό το μέρος και η σοφίτα μου ήταν γεμάτα πράγματα. Ευτυχώς κατάφερα να επιστρέψω πολλά αποθέματά μου στο AutoZone και πήρα πιστωτικό κατάστημα. Αυτό θα μπει στην αποθήκη αν δεν το θέλει κανείς. Θα ήθελα να το είχα βάψει. Το αυτοκίνητο αποκαταστάθηκε πλήρως. Το αστάρωσα αλλά δεν το έβαψα. Το αστάρι ξεφλούδισε και η υγρασία πέρασε πίσω επειδή δεν είναι πορόδες. Και τώρα πρέπει να ξεκινήσω από την αρχή με το αμάξωμα. Αλλά λειτουργεί φαινομενικά. Κάτι που θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο. Σταδιακά σταματάω να χρησιμοποιώ υπτάμενους τροχούς στο New Hampshire γιατί δεν λειτουργεί. Πραγματικά έλπιζα πριν από ένα χρόνο ότι θα μπορούσα να το παραδώσω στη Lauren και απλώς να το αφήσω να είναι το δικό της παιδί.
Και μετά θα μπορούσα να το διαχειρίζομαι από μακριά. Και ειλικρινά, εγώ είμαι η υπτάμενη τροχή. Έτσι, ένα από τα πράγματα που απολαμβάνω περισσότερο είναι να κάνω αυτό ακριβώς εδώ. Αυτά είναι τα χαρτιά για το συμβόλαιο πώληση Subaru Forester. Ήμουν εδώ χθες. Δεν μου αρέσει να πουλάω ή να είμαι έμπορος μεταχειρισμένων αυτοκινήτων. Δεν είναι κάτι σπουδαίο ή φανταχτερό, αλλά αυτό αγαπώ. Χθες ήρθα και ήταν μια γυναίκα με τη μητέρα της εδώ. Τους ρώτησα για τις ανάγκες τους όταν κοιτούσαν το Ford Fiesta και κατάλαβα ότι δεν ήταν κατάλληλο. Έτσι, τους έδειξα το Subaru Forester που της άρεσε πολύ. Ήθελε χώρο, τετρακίνηση, χαμηλό ύψος και αξιοπιστία. Είχε πρόβλημα με το κυβότιο ταχυτήτων στο Nissan της, οπότε φοβάται τα προβλήματα με το κυβότιο ταχυτήτων. Της είπα πως το Ford Fiesta έχει γνωστά προβλήματα και πως ένα άλλο αυτοκίνητο θα ήταν καλύτερο. Της άρεσε το Subaru Forester. Ήρθε μέσα, κάθισε, εγώ συμπλήρωσα τα χαρτιά, μίλησα με αυτήν και την κόρη της. Μετά μου πλήρωσε μετρητά και έφυγε χαρούμενη. Μου αρέσει αυτή η συναλλαγή, γιατί κερδίζω και έχω μετρητά στο χέρι. Απλά μια νίκη, αυτό το συναίσθημα της νίκης είναι πραγματικά πολύ ωραίο. Και το να το κάνεις με καλούς όρους, με κάποιον, είναι ακόμα καλύτερο. Μου αρέσει που δεν χρειάζεται να πουλάω 30 αυτοκίνητα ή να επιβλέπω όλους. Ο Άνταμ τα καταφέρνει μόνος του. Έχω ένα φίλο που δουλεύει μόνος του στο κέντρο. Όταν ξεκίνησα, γνώρισα και έναν μεγαλύτερο κύριο που επίσης τα έκανε όλα μόνος. Μου είπε πως ξέρει ανθρώπους με 10 υπαλλήλους και 2 εκατομμύρια λειτουργικά έξοδα. Βγάζω τα ίδια λεφτά χωρίς τα έξοδα και πονοκεφάλους. Κοίτα ποιος είναι εδώ. Μπαμπά, ο Άλιμ εδώ. Έχουμε το επόμενο βίντεο που έρχεται, το οποίο είναι για το πώς τον εξαπάτησαν με μια Χάρλι. Οπότε, τέλος πάντων, θα κλείσω αυτό το βίντεο. Υπάρχουν πράγματα σε αυτή τη δουλειά που αγαπώ, όπως το κυνήγι, η συμφωνία και η αγορά αυτοκινήτου. Ειλικρινά, τα Dodge Caravan δεν μου λένε τίποτα. Αλλά υπάρχουν κομμάτια αυτής της δουλειάς που πραγματικά απολαμβάνω και απλώς θέλω να το μειώσω λίγο. Αγαπώ τη Φλόριντα. Πήγα με τη γυναίκα μου με jet ski για happy hour και απολαύσαμε το ηλιοβασίλεμα στην επιστροφή. Αγοράζω αυτοκίνητα χωρίς σκουριά και το απολαμβάνω. Μία φορά την εβδομάδα τρώω σάντουιτς από το παντοπολείο σε παγκάκι στο πάρκο. Το λατρεύω. Με κάνει πραγματικά ευτυχισμένο. Ενώ το να βλέπω να είμαι με την οικογένειά μου αυτή την εβδομάδα και να βρίσκομαι στον καιρό του New Hampshire είναι υπέροχο αυτή τη στιγμή. Μίλα μου τον Ιανουάριο και θα έλεγα κάτι πολύ διαφορετικό. Λατρεύω τη Φλόριντα. Και βρήκα ένα μαγαζί πολύ μικρότερο από αυτό. Λατρεύω τη συγκίνηση μιας νεοφυούς επιχείρησης. Ξεκινώ το Fly Wheels Florida από το 0. Μόλις φτάσω σπίτι, η πτήση μου είναι σήμερα στις 3. Θα πάω σπίτι και τη Δευτέρα θα καταθέσω την αίτηση για την άδεια εμπόρου. Και θα ξεκινήσουμε σε μικρή κλίμακα. Με λίγα αυτοκίνητα κάθε φορά. Όλα επικεντρωμένα στην αντιπροσωπεία αυτοκινήτων. Όλα επικεντρωμένα στην αγορά, την πώληση και το χτίσιμο της επιχείρησης από το 0. Από το τίποτα. Δεν θα επενδύσω 100.000 στην επιχείρηση. Θα αρχίσω με μικρό μαγαζί. Λίγα κεφάλια και μερικά αυτοκίνητα. Εσάς. Να σας δείξω τι χρειάζονται, να σας δείξω τι τους κάνουμε και μετά να σας δείξω τα κέρδη. Είμαι πάντα διαφανής μαζί σας και θέλω να βλέπετε τι κάνουμε, ακόμη και αν με βλάπτει. Μου αρέσει η θετική αλληλεπίδραση. Παρακαλώ να είστε θετικοί. Το εκτιμώ πολύ. Είναι λυπηρό να φεύγουν τα ηττάμενα τροχάκια. Αλλά το πράγμα που δεν σας είπα σε όλο αυτό το βίντεο είναι ότι μπορώ να νοικιάσω αυτό το κτίριο. Θα έπρεπε να το είχα κάνει εδώ και καιρό. Υπάρχει ένα κτίριο πιο πάνω στο δρόμο που δεν φιλοξενεί σχεδόν τόσα αυτοκίνητα όσα εγώ. Αφού κληρώνεις 5.000 το μήνα για το ενίκιο, θα νοικιάσω εγώ το κτίριο. Αν ενδιαφέρεται πραγματικά κάποιος, θα το νοικιάσω σε ένα μηχανικό. Θα το νοικιάσω σε μια αντιπροσωπεία αν το θέλει κάποιος. Έχουμε ρευστοποιήσει τα περισσότερα από τα πράγματά μας. Έφτιαξα βίντεο για πώληση των Flying Wheels και πουλήσαμε σχεδόν όλα. Κάτι υπέροχο. Λατρεύω το όνομα Flying Wheels. Είναι το brand μου. Είναι αυτό που είμαι. Δεν είμαι έτοιμος να πουλήσω τα Flying Wheels, να αφήσω την άδεια εμπόρου και τα 15 χρόνια δουλειάς, παρότι είχα καλές προσφορές. Θέλω όσα έχω χτίσει και τα πράγματά μου. Πούλησα ό,τι δεν χρειάζομαι και θα νοικιάσω, θα εκμισθώσω αυτό το κτίριο αν ενδιαφέρεται κανείς. Αυτό το μέρος με έχει κάνει να νιώθω κάτι παραπάνω από αυτό. Μόνο αυτή την εβδομάδα βγάλαμε 9.500 σε κέρδη μετά τα έξοδα. Μόνο αυτή την εβδομάδα, ενώ ήμουν σπίτι, που είναι απίστευτο. Οπότε αυτό το μέρος βγάζει πολλά χρήματα. Αν κάποιος ενδιαφέρεται να νοικιάσει την επιχείρηση Flying Wheels, να ξεκινήσει τη δική του επιχείρηση εδώ, είναι χρυσορυχείο. Και εύχομαι σε όλους σας επιτυχία. Λοιπόν, ο παππούς μου, ο Παπάλης, εδώ θα ξεκινήσω το επόμενο βίντεο μου, μόλις αγόρασε αυτό το πράγμα. Και προσπάθησαν εντελώς να τον εξαπατήσουν. Έτσι έγινε. Τον εξαπάτησαν επανειλημμένα, αλλά τους κατάλαβε στα 84-85 του. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε μαζί τι να προσέχετε όταν αγοράζετε μοτοσικλέτα ή καινούργιο αυτοκίνητο. Γιατί αυτοί οι έμποροι είναι πραγματικά απατεώνες. Μερικές φορές θα κάνουν τα πάντα για να βγάλουν αυτό το επιπλέον δολάριο, το επιπλέον επιτόκιο, το ποσοστό, τα πάντα. Θα το αναλύσω σε 1 λεπτό. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε αργότερα. Μετά από 15 χρόνια δημιουργίας βίντεο,
Νιώθω λύπη, αλλά και χαρά που ξεκινώ τη νέα μου περιπέτεια. Θα τα πούμε στη Φλόριντα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αντίο.